Λέγομαι Μαρία Μαυρουδή, είμαι βυζαντινολόγος. Διδάσκω αυτή τη στιγμή στο Πανεπιστήμιο του Μπέρκλεϊ στην Καλιφόρνια και αποφοίτησα από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης το 1990. Τότε, στα μέσα της δεκαετίας του 80, η φιλοσοφική σχολή ειδικά είχε ένα φωτοστέφανο. Είχαν διδάξει πάρα πολύ χαρισματικοί δάσκαλοι. Ο Μανώλης Τριανταφυλλίδης, ο Λίνος Πολίτης, ο Μανώλης Ανδρώνικος. Αυτοί ήταν άνθρωποι που διαμόρφωσαν την πολιτιστική ζωή στην Ελλάδα. Αυτό ήταν το κλίμα τότε και είχαμε και την αίσθηση της αποστολής, ότι δηλαδή είμαστε θεματοφύλακες ενός παρελθόντος, το οποίο είναι απαραίτητο για να οραματιστεί η ελληνική κοινωνία ένα μέλλον και έχουμε κάτι να μάθουμε στα παιδιά που θα διδάσκαμε είτε στο γυμνάσιο είτε στο πανεπιστήμιο και να βελτιώσουμε το επίπεδο της κοινωνίας συλλογικά. Μαργαρίτης Χινάς, απόφοιτος της νομικής σχολής το 1985, πρώην αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Το Αριστοτέλειο μου έδωσε δύο πράγματα που ακόμα κουβαλάω μαζί μου. Το πρώτο είναι ο προσανατολισμός μου προς την Ευρώπη. Οι μεγάλοι δάσκαλοι της νομικής, ο Τσάτσος, ο Ευρυγένης, ο Μάνεσης, αργότερα ο Σκουρής, έκαναν τη νομική του Αριστοτελείου πάντοτε μια προμετωπίδα ευρωπαϊκής σκέψης στην Ελλάδα. Πολλά τους οφείλω γιατί αυτοί μου άνοιξαν τα μάτια για την Ευρώπη. Και το δεύτερο είναι ότι χάρη στην φοιτητική μου ζωή απέκτησα και το ενδιαφέρον για τα δημόσια πράγματα, για την πολιτική. Και μέσα από τη συμμετοχή μου στο φοιτητικό συνδικαλισμό έμαθα να αντιλαμβάνομαι τον κόσμο πιο ευρυγόνια. Και εκεί το Αριστοτέλειο και η νομική μου άνοιξε δρόμους. Για όλα αυτά του είμαι ευγνώμων 40 χρόνια μετά. Οι σπουδές μου στη θεολογική σχολή ήταν καθοριστικές για τη ζωή μου προσωπικά, αλλά και για τη σταδιοδρομία μου ως κληρικού, αλλά και ως ακαδημαϊκού. Ο λόγος που αποφάσισα επιμόνως να σπουδάσω στο Αριστοτέλειο και όχι σε άλλο πανεπιστήμιο ήταν μια ιδιωτική επίσκεψη που κάναμε με κάποιους φίλους ως απόφοιτοι λυκείου, πριν ακόμα δηλώσουμε τις σχολές της προτίμησής μας, στη βιβλιοθήκη της θεολογικής σχολής. Η αίσθηση που είχα και ακόμα τη θυμάμαι από τη στιγμή που μπήκα στη βιβλιοθήκη και είδα όλο αυτό τον πλούτο της γνώσης, αυτά τα εκπληκτικά βιβλία, η μυρωδιά ακόμα της βιβλιοθήκης, μου ενστάλλαξαν το αίσθημα ότι πρέπει να τα διαβάσω όλα και ότι πρέπει να σπουδάσω εδώ, πρέπει να έρθω εδώ οπωσδήποτε, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, στη Θεολογική Σχολή της Θεσσαλονίκης. Λέγομαι Ευστρατεία Ζαφυρίου, είμαι διοικητικός τέλεχος στην Audi, στο τμήμα στρατηγικής της παραγωγής. Έχω αποφοιτήσει από την Πολυτεχνική Σχολή του Απιθύτα, από το τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών, το 1993. Στο Πολυτεχνείο πήρα τη δυνατότητα να προχωρώ, να μην βάζω όρια και σύνορα στον εαυτό μου, να αναπτύσσομαι, να πέφτω και να σηκώνομαι. Και όλα αυτά τα πήρα εγώ σαν κορίτσι από χωριό, από τη Χαλκιδική που είμαι, και τα ανέπτυξα έτσι ώστε κάποτε, όπως τώρα για παράδειγμα, να είμαι διοικητικός τέλεχος σε μια μεγάλη αυτοκινητοβιομηχανία. Είναι κάτι το οποίο κανένας δεν το προγραμματίζει, δεν το προγραμμάτισα ποτέ και εγώ, αλλά είναι κάτι το οποίο διαμορφώνεται και αυτή τη δυνατότητα διαμόρφωσης, δηλαδή να μην φοβάσαι, να έχεις την άνεση, να έχεις το θάρρος.
Αυτά όλα τα συνάντησα για πρώτη φορά στη ζωή μου στο Πολυτεχνείο, όπου μου άνοιξε μια τεράστια πόρτα για όλο τον κόσμο. Ονομάζομαι Albert Bourla. Αυτή τη στιγμή είμαι ο CEO της Pfizer και ο Chairman του Διοικητικού Συμβουλίου της Pfizer. Σπούδασα στο Αριστοτέλειο, αποφοίτησα από την κτηνιατρική σχολή του Αριστοτελείου και στη συνέχεια έκανα και διδακτορικό, το οποίο υποστήριξα το 1991. Οι σπουδές μου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο μου έδωσαν μια πάρα πολύ καλή επιστημονική κατάρτιση και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ στην σταδιοδρομία μου, διότι ήμουν ο επιστημονικός διευθυντής της Pfizer στην Ελλάδα για το κτηνιατρικό της τμήμα. Αλλά θα έλεγα ότι πέρα από την επιστημονική μου κατάρτιση, το Αριστοτέλειο συνέβαλε αποφασιστικά στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς μου και του χαρακτήρα μου τα ευαίσθητα χρόνια της νεανικής μου ζωής. Η συναναστροφή μου με τους συμφοιτητές μου, με τους καθηγητές, σε καθημερινή βάση, η συναδελφοσύνη ήταν αυτό που με έκανε αυτός που είμαι και γι' αυτό θα είμαι πάντα ευγνώμων. Λέγομαι Μαρία Σπυροπούλου, είμαι καθηγήτρια φυσικής στο California Institute of Technology και αποφοίτησα το 1993 από το Τμήμα Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Το ΑΠΙΘ μου έδωσε 100% τα στέρεα θεμέλια για επιστημονική έρευνα. Οι ατέλειωτες ώρες έρευνας στα εργαστήρια πυρηνικής φυσικής με προετοίμασαν, όπως το είπε ο ποιητής μας ο Καβάφες, σαν βγεις στον πηγεμό για την Ιθάκη, να έφτιασε να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Ένα από τα σημαντικότερα μαθήματα που πήρα κατά τη διάρκεια των χρόνων μου στο ΑΠΙΘ ήταν να επιδιώκω τα όρια της έρευνας και να μην σταματώ ποτέ να αμφισβητώ τον τρόπο με τον οποίο διατυπώνουμε θεμελιώδη ερωτήματα. Και η σημερινή μου καθοδήγηση προς τους δικούς μου φοιτητές είναι πολύ εμπνευσμένη από την ερευνητική μου εμπειρία εκεί. Ονομάζομαι Κώστας Αρκολάκης. Είμαι οικονομολόγος και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Yale. Αποφοίτησα το 2001 από το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών. Οι σπουδές μου στο Αριστοτέλειο μου προετοίμασαν ιδιαίτερα καλά για μια ακαδημαϊκή σταδιοδρομία στα μακροοικονομικά και το διεθνές εμπόριο. Η σύγχρονη οικονομική είναι η επιστήμη των αριθμών και της στατιστικής και στη διάρκεια των σπουδών μου πήρα πάνω από 15 μαθήματα που με προετοίμασαν για το διδακτορικό στην Αμερική. Οι καθηγητές και οι καθηγήτριες του Τμήματος Οικονομικών Επιστημών ήταν οι πιο αφοσιωμένοι εκπαιδευτικοί που είχα στη ζωή μου. Ακόμη και τώρα, σχεδόν 25 χρόνια μετά, έχω συχνές επαφές με όλους και όλες. Τώρα πια είναι καλοί συνάδελφοι και έχω την ευκαιρία να τους βλέπω συχνά σε συνέδρια και σε διάφορα πανεπιστήμια. Το Αριστοτέλειο μου έδωσε την ευκαιρία να βρω ακριβώς αυτό που ήθελα να κάνω για το υπόλοιπο της ζωής μου. Νιώθω πραγματικά ευγνώμων και προνομιούχος. Είμαι ο Ευθύμης Κιμουρτζόγλου, ομότιμος καθηγητής του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης, προπονητής μπάσκετ της Εθνικής Ομάδος της Ελλάδος και στέλεχος του 2004. Αποφοίτησα το 1974. Ξεκίνησα ως φοιτητής, συνέχισα ως διδάσκων και έφτασα στη βαθμίδα του καθηγητή. Υπήρξα μάρτυρας της εντυπωσιακής ανάπτυξης του Πανεπιστημίου σε κτηριακές, εργαστηριακές και αθλητικές υποδομές. Λόγω της φύσης των σπουδών μου,
Έπρεπε να μάθω να παίζω ομαδικά εντός και εκτός γηπέδου. Εκεί λοιπόν έμαθα πώς να λειτουργώ σε ομάδες. Να ακούω, να σέβομαι, αλλά κύρια να ηγούμε όταν πρέπει. Η αλήθεια είναι πως δεν ήμουν ο κλασικός φοιτητής, διότι παράλληλα δραστηριοποιούμουν σχεδόν σε επαγγελματικό αθλητισμό. Άρα αναγκάστηκα να μάθω πώς να διαχειρίζομαι το χρόνο μου και να ψάχνω λύσεις κάτω από πίεση. Όλα όσα κάνει ένας προπονητής. Λέγομαι Κώστας Κωνσταντινίδης, είμαι ομότιμος καθηγητής περιβαλλοντολογικής μικροβιολογίας στο Πολυτεχνείο της Ατλάντας, στο Georgia Tech. Αποφοίτησα από τη Γεωπονική Σχολή, Γεωπονική και Δασολογική Σχολή το 1999. Οι σπουδές μου στο ΑΠΙΘΙΤΑ μου δώσανε γερές βάσεις και σφαιρική γνώση, η οποία με βοήθησε πάρα πολύ στη συνέχεια. Για παράδειγμα, όταν τελείωσα το διδακτορικό μου θα μπορούσα να πάω είτε σε ιατρική είτε σε σχολή βιολογίας, προφανώς σε σχολή γεωπονίας. Τελικά αποφάσισα να έρθω στο Georgia Tech στους πολιτικούς μηχανικούς του περιβάλλοντος, και αυτό δείχνει ότι πραγματικά οι γνώσεις που είχα ειδικά από τη γεωπονική σχολή ήταν πολύ σφαιρικές και από εκεί ξεκινήσανε όλοι. Ονομάζομαι Αντώνιος Κτενίδης, εργάζομαι ως λέκτορας στο Τμήμα Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου του Sheffield στην Αγγλία. Αποφοίτησα από το Παιδαγωγικό Τμήμα το 2013. Ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί από την άποψη του πώς διδαχτήκαμε ήδη από το πρώτο έτος τα ζητήματα του κοινωνικού αποκλεισμού, κοινωνικών ανισοτήτων. Θυμάμαι ήδη στο πρώτο μου έτος να μαθαίνω για την παιδαγωγική της ένταξης και τον αποκλεισμό των ανάπηρων ατόμων. Θυμάμαι μαθήματα αναφορικά με την αντιρατσιστική, αντισεξιστική και πολιτισμική εκπαίδευση, και το να μάθω για αυτά τα θέματα τόσο νωρίς έκανε τεράστια διαφορά στη μετέπειτα πορεία μου. Ευχαριστώ πολύ τους ανθρώπους που με δίδαξαν και υπήρξαν πρότυπα για μένα ακαδημαϊκών. Με ενέπνευσαν και είμαι πάντα ευγνώμων τόσο σε αυτούς τους ανθρώπους όσο και στο άπουθου. Γεια σας από τη Γερμανία. Λέγομαι Γιώργος Κολλιός και είμαι απόφοιτος του Τμήματος Εικαστικών και Εφαρμοσμένων Τεχνών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Αποφοίτησα το 2004. Το να σπουδάζει κανείς τέχνη σε ένα πανεπιστήμιο είναι κάτι πολύπλοκο και δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρει κάποιος μια προσωπικότητα σαν καλλιτέχνης. Εκτός από το γνωστικό αντικείμενο το οποίο προσφέρεται από τη σχολή, πλουσιοπάροχα, υπάρχουν πάρα πολλές εσωτερικές σκέψεις. Υπάρχει ένας παραλληλισμός με το τι συμβαίνει ταυτόχρονα στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Αυτή είναι και μια διαδικασία που δεν τελειώνει ποτέ. Σκηνή πρώτη, πλάνα 2, λήψη πέμπτη. Οι ομάδες που δημιουργήθηκαν στην αρχή με ανθρώπους που απλά μπορούσες να επικοινωνήσεις και ένιωθες καλά, μετατρέπηκαν σε ομάδες εργασίας και τελείωσαν με επαγγελματικές ομάδες, και ακόμα και σήμερα υπάρχει μια εμπιστοσύνη στην άποψη αυτών των ανθρώπων και υπάρχουν ακόμα στη ζωή μας. Και νομίζω ότι σε αυτό η φύση του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης παίζει ένα μεγάλο ρόλο.